Ο πόνος της αγάπης βαραίνει ένα μεγάλο ποσοστό γυναικών στις μέρες μας. Γινόμαστε δυνατές και ανεξάρτητες. Προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε τα πάντα μόνες μας. Να σας ρωτήσω κάτι. Έχετε πει ποτέ τις φράσεις όπως «Είμαι καλύτερα μόνη μου», «Δεν χρειάζομαι έναν άντρα» ή «Δεν μπορώ να διαλέξω έναν καλό άντρα». «Δεν υπάρχουν κανονικοί άντρες πια». «Δεν μπορώ να διαλέξω έναν που να μ' αρέσει». Ή «Βρίσκω ένα πράγμα στον άλλον και σε αυτόν που μου αρέσει δεν το βρίσκω». Αυτές είναι οι πιο συνηθισμένες φράσεις που ακούω στις γυναίκες. Σχεδόν όλες οι ελεύθερες γυναίκες, ακόμα και αυτές που έχουν ήδη δημιουργήσει οικογένεια και έχουν χωρίσει, δυστυχώς χάνουν εντελώς την πίστη τους στο γάμο και στη σχέση. Περιπλάνηση σε ερωτήματα που βασανίζουν την ψυχή μας. Περιπλανόμαστε σε συναντήσεις και βασανίζουμε το σώμα μας. Προσπαθούμε να είμαστε τέλειοι για τους άντρες, αντί να ευχαριστήσουμε τον εαυτό μας. Ξεχνάμε ένα πράγμα. Μπορώ να προσπαθήσω έστω για λίγο να είμαι ο αυτός μου και να μ' αγαπούν όπως είμαι? Φυσικά. Σας προτείνω μία λύση σε αυτή την κατάσταση. Να ενωθούμε με την ψυχή μας. Να φτάσουμε στις ασυνείδητες διαδικασίες. Εκεί υπάρχουν όλες οι απαντήσεις. Μάθε ποια είσαι. Γίνε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Και δείξτε προς τα έξω. Δείξε τον αληθινό σου εαυτό. Χωρίς προσκόλληση, χωρίς φόβο. Τότε θα έρθει και ο ιδανικός άντρας για σένα. Γιατί η καρδιά σου θα είναι ανοιχτή. Θα είναι θεραπευμένη και θα θέλει και εκείνος να σας δώσει αγάπη. Γιατί θα εκδηλώνετε τον πραγματικό σας εαυτό. Χωρίς φόβο. Με αγάπη και αποδοχή για σας. Γιατί τη μεγαλύτερη απόρριψη συνήθως τη δεχόμαστε από τον εαυτό μας, όχι από τους άλλους. Θυμίσουμε.